Χαίρετε πάντες, γεια σας. Και τώρα θα διαβάσουμε την επί του Όρους Ομιλία στα ελληνικά από το ευαγγέλιο του Ματθαίου, κεφάλαια 5 έως 7. Κεφάλαιον 5. Ειδών δε τους όχλους ανέβη εις το όρος, και καθίσαντος αυτού προσήλθαν αυτό οι μαθηταί αυτού. Και ανοίξας το στόμα αυτού εδίδασκεν αυτούς λέγον, μακάριοι η πτωχοί το πνεύματι, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Μακάριοι οι πενθούντες, ότι αυτοί παρακληθήσονται. Μακάριοι οι πραείς, ότι αυτοί κληρονομήσουσιν την γην. Μακάριοι οι πεινώντες και διψώντες την δικαιοσύνη, ότι αυτοί χορταστήσονται. Μακάριοι οι ελεήμονες, ότι αυτοί ελεηθήσονται. Μακάριοι οι καθαροί τη καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται. Μακάριοι οι ειρηνοποιοί, ότι αυτοί οι Θεού κληθήσονται. Μακάριοι οι δεδιωγμένοι ένεκεν δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Μακάριοι εστε, όταν ονειδήσωσιν ημάς και διώξωσιν και ύπωσιν παν πονηρών κάθημων ψευδόμενοι. Ένεκεν εμού. Χαίρετε και αγγελιάστε ότι ο μισθός ημών πολλής εν της ουρανής. Ούτως γαρ εδίωξαν τους προφήτας τους προ ημών. Ημείς εστε το άλλας της γης, εάν δε το άλλας μορανθεί, εν τίνη αλυσθήσετε. Εις ουδέν ισχύει, έτι ημί βληθέν έξω, καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Ημείς εστε το φως του κόσμου, ου δύναται πόλης κρυβίνε επάνω όρους κειμένη. Ουδε καίουσιν λίχνον και τεθέασιν αυτόν υπό το μόδιον επί την λιχνίαν και λάμπει πάσιν της εν διοικία. Ούτως λαμψάτο το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσωσιν τον πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μην νομίσετε ότι ήλθον κατελήσε τον νόμον ή τους προφήτας. Ουκ ήλθον κατελήσε αλλά πληρώσε. Αμήν γαρ λέγω ημίν, έως αν παρέλθει ο ουρανός και η γη, ιότα εν η μία κεραία ου μη παρέλθει από του νόμου, έως αν πάντα γέννηται. Ως εάν ουν λύσει μίαν των εντολών τούτων των ελαχίστων και διδάξει ούτως τους ανθρώπους, ελάχιστος κληθήσετε εν τη βασιλεία των ουρανών. Ώστε αν ποιήσε και διδάξει, ούτως μέγας κληθήσετε εν τη βασιλεία των ουρανών. Λέγω γαρ ημίν ότι εάν μη περισσεύει ημών η δικαιοσύνη πλέον των γραμματέων και φαρισαίων, ου μη εισέλθετε εις την βασιλεία των ουρανών. Οικούσετε ότι ερέθη της αρχαίας ου φωνεύσεις, ώστε αν φωνεύσει ένοχος εστε τη κρίση. Εγώ δε λέγω ημίν ότι πας ο οργιζόμενος το αδελφό αυτού ένοχος εστε τη κρίση, ώστε αν είπε το αδελφό αυτού ρακά, ένοχος εστε το συνεδρίο, ώστε αν είπε μωρέ, ένοχος εστε εις την γέεναν του πυρός. Εάν ουν προσφέρεις το δωρόν σου επί το θυσιαστήριον κακή μενιστής, ότι αδελφός σου έχει τι κατά σου, άφες εκεί το δωρόν σου εμπροσθέν του θυσιαστηρίου και είπαγε, πρώτον διαλάγηθε το αδελφό σου και τότε ελθόν πρόσφερε το δωρόν σου. Ίσθη ευνοών το αντιδίκο του. Στίχος 25. Ίσθη ευνοών το αντιδίκο πρόσφερε το δωρόν σου. Ίσθη ευνοών το αντιδίκο σου ταχύ, έως ότου η μετ αυτού εν διοδό. Μη ποτέ σε παραδώ ο αντίδικος και το κρίτη, και ο κρίτης το υπερρέτη και εις φυλακήν βληθήσει. Αμήν λέγωσι, ου μη εξέλθεις εκείθεν, έως αν αποδός των έσχατων κοδράντην. Οικούσετε ότι ερέθη ου μη χεύσεις, εγώ δε λέγω ημίν, ότι πας ο βλέπων γυναίκα προς το επιθυμήσε αυτήν, ήδη εμίχευσεν αυτήν εν την καρδία σου.
εν τη καρδία αυτού. Είδε ο οφθαλμός σου ο δεξιός σκανδαλίζησε, έξελε αυτόν και βάλε από σου. Συμφέρει γάρ σοι είναι απόλυτε εν των μελών σου και μη όλον το σώμα σου βληθεί εις γέναν. Και η δεξιά σου χείρ σκανδαλίζησε, έκοψαν αυτήν και βάλε από σου. Συμφέρει γάρ σοι είναι απόλυτε εν των μελών σου και μη όλον το σώμα σου εις γέναν απέλθει. Ρέθη δε, ως αν απολύσει την γυναίκα αυτού, δότο αυτή αποστάσιον. Εγώ δε λέγω ημίν ότι πας ο απολύων την γυναίκα αυτού παρεκτός λόγου πορνείας ποιη αυτήν μοιχευθύνε, και ως εάν απολελημένην γαμίσει μοιχάτε. Πάλιν οικούσατε ότι ερέθη της αρχαίας, ουκ επιορκήσεις, αποδώσεις δε το Κυρίο τους όρκους σου. Εγώ δε λέγω ημίν μη ομάσε όλος, μήτε εν το ουρανό ότι θρόνος εστίν του Θεού, μήτε εν τη γη ότι υποποδιών εστίν των ποδών αυτού, μήτε εις Ιεροσόλυμα ότι πόλης εστίν του μεγάλου βασιλέως, μήτε εν τη κεφαλή σου ομώσεις, ότι ου δίνασε μίαν τρίχα λευκήν πίσα ή μέλανεν. Έστω δε ο λόγος ημών ναι, ου, το δε περισσόν τούτον εκ του πονηρού εστίν. Οικούσετε ότι ερέθη, οφθαλμόν αντί οφθαλμού και οδόντα αντί οδόντος. Εγώ δε λέγω ημίν μη αντιστήνε το πονηρό, αλ ώστι σε ραπίζει εις την δεξιάν αγώνα σου, στρέψον αυτό και την άλλη. Και το θελοντήσι κριθήνε και τον χιτωνά σου λαβήν, άφες αυτό και το αιμάτιον. Και ώστι σε αγαρεύσει μίλιον είπαγα μετά αυτού 2. Το ετουντήσε δός και τον θέλοντα από σου δανείσαστε μη αποστραφείς. Εκούσετε ότι αρέθη αγαπήσεις τον πλησιόν σου και μισήσεις τον εχθρόν σου. Εγώ δε λέγω ημίν, αγαπάτε τους εχθρούς ημών και προσεύχεστε υπέρ των διεκόντων ημάς. Όπως γέννηστε η γη του πατρός ημών του εν ουρανής, ότι τον ήλιον αυτού ανατέλει επί πονηρούς και αγαθούς και βρέχει επί δικαίους και αδίκους. Εάν γαρ αγαπήσετε τους αγαπώντας ημάς, τίνα μισθόν έχετε, ουχή και η τελώνε το αυτό ποιούσιν, και εάν αγαπάσιστε τους αδελφούς ημών μόνον, τι περισσόν ποιείτε, ουχή και οι εθνικοί το αυτό ποιούσιν. Έσεστε ουν ημείς τέλειοι ως ο πατήρ ημών ο ουράνιος τελειός εστίν. Κεφάλαιον 6. Προσέχετε δε την δικαιοσύνη ημών μη ποιήν έμπροσθεν των ανθρώπων προς το θεαθήνα αυτής. Είδα μηγέ, μισθόν ουκ έχετε παρά το πατρί ημών το εν της ουρανής. Όταν ουν ποιείς ελεημοσύνην, μη σαλπίσεις έμπροσθεν σου ως περ οι υποκριτέ ποιούσιν εν της συναγωγές και εν τες ρήμες, όπως δοξάστοσιν υπό των ανθρώπων. Αμήν λέγω ημίν, απέκουσιν των μισθών αυτών. Σου δε ποιούντος ελεημοσύνην, μη γνώτο η αριστερά σου τύπη η δεξιά σου, όπως ισού η ελεημοσύνην εν το κρυπτό, και ο πατήρ σου ο βλέπων εν το κρυπτό αποδόσισι. Και όταν προσεύχεστε, ουκ έσεστε ως οι υποκριτέ, ότι φιλούσιν εν τες συναγωγές και εν τες γωνίες των πλατείων εστώτες προσεύχεστε, όπως φανώσιν της ανθρώπης. Αμήν λέγω ημίν, απέκουσιν των μισθών αυτών. Σίδα όταν προσεύχει, είσαθε εις την ταμιόν σου και κλείσες την θύραν σου, προσεύξε. Το πατρί σου το εν το κρυπτό, και ο πατήρ σου ο βλέπων εν το κρυπτό αποδόσισι. Προσευχόμενοι δε μη βαταλογήσετε ως περ οι εθνικοί. Δικούσιν γάρ ότι εν τη πολυλογία αυτών εισακουσθήσονται. Μη ουν ομοιωθείτε αυτής. Είδεν γάρ ο πατήρ ημών, ον χρίαν έχετε προ του ημάς ετέσε αυτόν. Ούτως ουν προσεύχεστε ημείς, πατέρ ημών ο εν της ουρανής αγιαστήτω το όνομα σου.
ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς εφήμεν τις οφελέτες ημών. Και μη συνεχίσει μας εις περασμόν, αλλά ρίσε μας από του πονηρού, ότι σου στην η βασιλεία, και η δύναμις και η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Εάν γαρ αφήτε της ανθρώπης τα παραπτώματα αυτών, αφήσει και ημίν ο πατήρ ημών ο ουράνιος. Εάν δε μη αφήτε της ανθρώπης, ουδέ ο πατήρ ημών αφήσει τα παραπτώματα ημών. Όταν δε νηστεύετε, μη γίνεστε ως οι υποκριτέ σκυθροποί. Αφανίζουσιν γαρ τα πρόσωπα αυτών όπως φανώσιν της ανθρώπης νηστεύοντες. Αμήν λέγω ημίν, απέκουσιν των μισθών αυτών. Σι δε νηστεύον, αλλά ψέσου την κεφαλήν και πρόσωπον σου νύψε. Όπως μη φανείς της ανθρώπης νηστεύον, αλλά το πατρί σου το ενδοκρυφαίο. Και ο πατήρ σου ο βλέπονον το ενδοκρυφαίο αποδόσισι. Μη θησαυρίζετε ημίν θησαυρούς επί της γης, όπου σεις και βρώσεις αφανίζει και όπου κλέπτε διορίσουσιν και κλέπτουσιν. Θησαυρίζετε δε ημίν θησαυρούς εν ουρανό, όπου ούτε σεις ούτε βρώσεις αφανίζει και όπου κλέπτε ου διορίσουσιν ουδε κλέπτουσιν. Όπου γάρ εστιν ο θησαυρός σου, εκεί εστε και η καρδία σου. Ο λίχνος του σώματός εστιν ο οφθαλμός. Εάν ουν η οφθαλμός σου απλούς, όλον το σώμα σου φωτεινώνεστε. Εάν δε ο οφθαλμός σου πονηρώσει, όλον το σώμα σου σκοτεινώνεστε. Ή ουν το φως το εν σύ σκότος εστιν, το σκότος πόσον. Ουδείς δύναται δυσί κυρίς δουλεύειν. Ήγαρ τον ένα μισήσει και τον έτερον αγαπήσει. Ή ενός αν θέξετε και του ετέρου καταφρονήσει. Ου δύναστε Θεό δουλεύειν και μαμονά. Δια τούτο λέγω ημίν, μη μεριμνάτε τη ψυχή ημών τι φάγετε ή τι πείτε, μη δε το σώματι ημών τι ενδύσιστε. Ουχή η ψυχή πλειών εστιν της τροφής και το σώμα του ενδύματος. Εν βλέψατε εις τα πετεινά του ουρανού ότι ου σπήρουσιν ουδε θερίζουσιν ουδε συνάγουσιν εις αποθήκας και ο πατήρ ημών ο ουράνιος τρέφει αυτά, ουχ ημείς μάλλον ενδιαφέρεται αυτόν, τις δε εξ ημών μεριμνών δύναται προστείνε επί την ηλικίαν αυτού πήχην ένα. Και περί ενδύματος τι μεριμνάτε, καταμάθετε τα κρίνα του αγρού πώς αυξάνουσιν. Ου κοπιώσιν ουδε νύθουσιν. Λέγω δε ημίν ότι ουδε Σολομών εν πάση τη δόξη αυτού περιεβάλλετο ως εν... Λέγω δε ημίν ότι ουδε Σολομών εν πάση τη δόξη αυτού περιεβάλλετο ως εν τούτον. Είδε τον χόρτον του αγρού σήμερον όντα και αύριον εις κλίβανον βαλόμενον ο Θεός ούτως αφιένους. Είδε τον χόρτον του αγρού σήμερον όντα και αύριον εις κλίβανον βαλόμενον ο Θεός ούτως αμφιένουσιν ου πολλό μάλλον ημάς ολιγόπιστη. Μη ουν μεριμνήσετε λέγοντες τι φάγομεν ή τι πιόμεν ή τι περιβαλλόμεθα. Πάντα γαρ ταύτα τα έθνη επιζητούσιν. Είδεν γαρ ο πατήρ ημών ο ουράνιος ότι χρήζεται τούτον απάντων. Ζητείτε δε πρώτον την βασιλείαν του Θεού και την δικαιοσύνην αυτού και ταύτα πάντα προστεθήσετε ημίν. Μη ουν μεριμνήσετε εις την αύριον, ή γαρ αύριον μεριμνήσει εαυτής. Αρκετόν τε ημέρα η κακία αυτής. Κεφάλαιον 7. Μη κρίνετε ή να μη κριθείτε. Εν ο γαρ κρίματι κρίνετε κριθήσεστε, και εν ο μέτρο μετρείτε μετρηθήσετε ημίν. Τι δε βλέπεις το κάρφος το εν το οφθαλμό του αδελφού σου, την δε εν το σω οφθαλμό δοκόν ου κατανοείς, ή πώς ερείς το αδελφό σου, άφες εκβάλλω το κάρφος εκ του οφθαλμού σου, και ειδού, ειδοκός εν το οφθαλμό σου.
Υποκριτά, έκβαλα πρώτον εκ του οφθαλμού του... Υποκριτά, έκβαλα πρώτον εκ του οφθαλμού σου την δοκόν, και τότε διαβλέψεις εκβαλήν το κάρφος εκ του οφθαλμού του αδελφού σου. Μη δώτε το Άγιον της κυσήν, μη δε βάλετε τους μαργαρίτας, ημών έμπροσθεν των χείρων. Μήποτε καταπατήσουσιν αυτούς εν της ποσήν αυτών, και στραφέντες ρίξωσιν ημάς. Τίτε και δοθήσετε ημίν, ζητείτε και ευρύσετε, κρούετε και ανοιγήσετε ημίν. Πάσκαρ ο ετών λαμβάνει, και ο ζητών ευρίσκει, και το κρούοντι ανοιγήσεστε. Και το κρούοντι ανοιγήσετε. Ητής εστίν έξιμον άνθρωπος, ον ετήσι ο Υιός αυτού άρτον, μη λίθον επιδώσει αυτό, ή και εκθήν ετήσι, μη όφιν επιδώσει αυτό. Ιουν ημείς πονηρίοντες, είδατε δώματα αγαθά διδώνα της τέκνης ημών, πόσο μάλλον ο πατήρ ημών, ο εν της ουρανής δώσει αγαθά της ετούσιν αυτόν. Πάντα ουν όσα εάν θέλετε ειν ποιούσιν ημίν οι άνθρωποι, ούτως και ημείς πείτε αυτής. Ούτως γάρ εστιν ο νόμος και οι προφήτε. Εις έλθητε δια της στενής πύλης, ότι πλατεία η πύλη και ευρύχωρος η οδός, η απάγουσα εις την απώλειαν, και πολλοί εισιν οι εισερχόμενοι δι' αυτής. Τη στενή η πύλη και τεθλιμμένη η οδός, η απάγουσα εις την ζωήν, και ολίγοι εισιν οι ευρίσκοντες αυτήν. Προσέχετε από των ψευδοπροφητών. Ήτινες έρχονται προς ημάς εν ενδύμαση προβάτων, έσωθεν δε εισιν λύκοι άρπαγες. Από των καρπών αυτών επιγνώσεστε αυτούς. Μη τι συλλέγουσιν από ακανθών σταφυλάς ή από τριβόλων σίκα. Ούτως παν δένδρον αγαθών καρπούς καλούς ποιεί, το δε σαπρών δένδρον καρπούς πονηρούς ποιεί. Ου δύναται δένδρον αγαθών καρπός πονηρούς ποιήν, ου δε δένδρον σαπρών καρπούς καλούς ποιήν. Παν δένδρον μη ποιούν καρπών καλών, εκόπτεται και εις πυρ βάλετε. Άρα γε από των καρπών αυτών επιγνώσεστε αυτούς. Ου πας ο λέγον μη, Κύριε, Κύριε, εισελεύσετε εις την βασιλείαν των ουρανών, αλ όποιον το θέλημα του πατρός μου εν της ουρανής. Πολλοί ερουσίν μη εν εκείνη τη ημέρα, Κύριε, Κύριε, ούτω σο ονόματι επροφητεύσαμεν, και το σο ονόματι δαιμόνια εξαβάλλομεν, και το σο ονόματι δυνάμεις πολλάς επίησαμεν, και τότε ομολογήσω αυτής ότι ουδέποτε έγνω ημάς. Αποχωρείτε από μου, οι εργαζόμενοι την ανομίαν. Πας ουν όστις ακούει μου τους λόγους τούτους και ποιοι αυτούς, ομοιωθήσετε ανδρή φρονίμο, όστις οκοδόμησεν αυτού την οικίαν επί την πέτραν, και κατέβη η βροχή και ήλθον οι ποταμοί και έπνευσαν οι άνεμοι και προσέπεσαν τη οικία εκείνη και ουκ έπεσεν, τεθεμελιώτο γαρ επί την πέτραν. Και πας ο ακούων μου τους λόγους τούτους και μη ποιον αυτούς ομοιωθήσετε ανδρή μωρό, όστις οκοδόμησεν αυτού την οικίαν επί την άμμον. Και κατέβη η βροχή και ήλθον οι ποταμοί και έπνευσαν οι άνεμοι και προσέκοψαν την οικία εκείνη και έπεσεν και είναι η πτώση αυτής μεγάλη. Και αγένετο ότε ετέλησεν ο Ιησούς τους λόγους τούτους, εξαπλήσοντο οι όχλοι επί τη διδαχή αυτού. Ειν γαρ διδάσκον αυτούς ως εξουσίαν έχων και ούχ ως οι γραμματείς αυτών. Τέλος κεφάλαιων 7 Ματθαίου. So that was the Sermon on the Mount in Greek. So trying to read for fluency, fast, not trying to think of the words and just trying to think in Greek
as you go. It's a helpful practice. So you need to do in language acquisition, especially with a language that you can't immerse yourself in. Like you can't move to ancient Greece. I can't move to a place where Koine Greek is spoken and just immerse myself in it. So one thing you do is you need to do both intensive and extensive reading. Extensive reading is you're just trying to get as much relatively comprehensible input as possible coming in. And then intensive reading is where, I'm going to take a paragraph or a pericope of some portion of Greek from the New Testament or the Septuagint or something like that, and I'm going to make sure I understand every verb, every noun. I can parse everything. I have complete understanding of all of it. I'm going to study it in depth intensively. But it's also important to do a lot of extensive reading with diglots or interlinears, something where you understand the vast majority of what it is you're reading. That's the best way to have comprehensible input. It's not going to do much good if you don't know the vast majority of the content that you are taking in. So it needs to be anywhere from 85 to 95% comprehensible, probably more and upwards towards 90-95% comprehensible. If it's not, then you're not ready to read that text. So for me, the Gospels, especially Matthew, Mark, and John. Luke is a little bit more difficult for me. Matthew, Mark, and John in Greek, the vast majority of it would be in the 90 to 95 comprehensible range, where I'm not having to think and translate in English. I'm able to just read it in Greek, and so it's good for me to regularly go through those Gospels and just read large chunks aloud or listen to large chunks aloud while reading along in Greek, and not try to worry about words, the exact meaning or definition. You just kind of learn them through context and begin to absorb them. But for that to work and for that to be effective, you need to have about a 90 to 95% comprehension of the text you're reading. So anyway, for those of you who are learning Greek, studying Greek, who are pastors, who know Greek, I encourage you to get on your Greek studies and just make it part of your daily reading habits, reading Greek. You really can do it. You just have to commit the time to reading Greek, and your skills will continue to improve, both exegetically, your preaching. But I think it was A.T. Robertson said the best way to, at the end of the day, when all is said and done, the only way to truly know the Greek New Testament is through prayer. So this should not just be a mere academic exercise or just a mere enjoyment exercise. It should be a spiritual exercise primarily and as well. So anyway, I hope that was helpful or at least interesting for you. And if you guys know Greek or are studying Greek, I encourage you to get on your Greek studies. Hope you're all well. God bless you.